Στις 24 Οκτωβρίου θα πραγματοποιηθούν, θα διεξαχθούν οι εσωκομματικές εκλογές στη Νέα Δημοκρατία, στις κατατόπους Νόδε. Και θα μιλήσουμε αμέσως τώρα με τον κύριο Βασίλη Φεύγα, ο οποίος είναι γραμματέας στρατηγικού σχεδιασμού και επικοινωνίας της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Φεύγα, να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλησπέρα στους τηλεθεατές του Crete TV. 24, ναι. Να ξεκινήσουμε βέβαια εκφράζοντας τη συμπαράστασή μας στους κατοίκους του Λασιθίου, λόγω του σεισμού. Ευτυχώς δεν υπήρχαν θύματα και πολύ μεγάλες ζημιές, αλλά κατανοούμε όλη την αγωνία και το φόβο που έχουν για τις επόμενες ημέρες, οπότε ελπίζουμε ότι όλα θα πάνε καλά. Αλλά βέβαια είχαμε και ένα πολύ δυσάρεστο γεγονός σε λίγες ώρες νωρίτερα, την είσοδο στο νοσοκομείο της κυρίας Γεννηματά και την απόσυσή της από την κούρσα για την ηγεσία του κεντάλου, και εκφράζουμε να πάνε όλα καλά και να είναι περαστικά και σιδερένια υγεία. Βέβαια, ας ελπίσουμε όλα να πάνε καλά με την υγεία της Προέδρου του Κινήματος Αλλαγής. Κύριε Φεύγα, να επιστρέψουμε στο θέμα μας. Στελέχη του κόμματος βρίσκονται σε εγρήγορση, ρυθμίζονται όλες τις τελευταίες λεπτομέρειες με αφορμή και τις εσωκομματικές εκλογές την 24η Οκτωβρίου. Και θέλω να σας ρωτήσω τι διαφορετικό στη διαδικασία, στο πρακτικό σχέλος θα έχουμε και αν οι όποιες καινοτομίες, αν μου επιτρέπετε, σχετίζονται και με την πανδημία. Με αφορμή την πανδημία, αλλά νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία κάνει πράξη τη μετάβαση στην ψηφιακή εποχή. Τα μέλη μας στις 24 Οκτωβρίου θα κληθούν να ψηφίσουν για τις τοπικές μας οργανώσεις, για τις νομαρχιακές μας οργανώσεις και βέβαια να εκλέξουν τους συνέδρους μας για το 14ο συνέδριο που θα πραγματοποιηθεί το Δεκέμβριο στην Αθήνα. Φέτος δίνουμε τη δυνατότητα αυτή τη φορά στα μέλη μας να ψηφίσουν διαδικτυακά όσοι το επιλέξουν, είτε να ψηφίσουν διαζώσεις, ένα υβριδικό μοντέλο ψηφοφορίας, όπου δίνεται η πρώτη φορά σε μέλη κόμματος και είμαστε το πρώτο κόμμα το οποίο εφαρμόζουμε την ηλεκτρονική ψηφοφορία για την ανάδειξη των στελεχών μας, των μελών στις τοπικές οργανώσεις και στις νομαρχιακές μας, που θα εκπροσωπήσουν τη Νέα Δημοκρατία στο τοπικές κοινωνίες για τα επόμενα χρόνια. Είναι ένα μεγάλο στοίχημα το να συμμετέχει ο κόσμος στα μέλη του κόμματος, έτσι δεν είναι? Και είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την εγγραφή νέων μελών, αλλά και την ανανέωση της συνδρομής των παλαιών μελών. Έχουν τη δυνατότητα μέλη μας μέχρι τις 15 Οκτωβρίου να συνεχίσουν να εγγράφονται διαδικτυακά, είτε να ανανεώσουν τη συνδρομή τους όσοι δεν το έχουν κάνει. Ήδη έχουμε ξεπεράσει το αριθμό μελών που είχαμε στο παρελθόν. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, γιατί βλέπουμε ότι η Νέα Δημοκρατία δεν είναι μόνο δυνατή δημοσκοπικά, αλλά είναι δυνατή και στις οργανώσεις της, στις τοπικές μας οργανώσεις. Είναι αυτές οι οποίες, αφού γκράζονται τα προβλήματα της τοπικής κοινωνίας, θα μεταφέρουν και εμείς ως κεντρική διοίκηση. Η χρέος μας είναι να τα μεταφέρουμε στην κυβέρνηση και μπορώ να σας πω ότι κατά τη διάρκεια της πανδημίας, χάρη σε πολλές ψηφιακές συναντήσεις που είχαμε με τους εκπροσώπους μας από όλη την Ελλάδα, καταφέραμε να δώσουμε λύσεις είτε σε τοπικό επίπεδο είτε σε εθνικό επίπεδο, παρεμβαίνοντας στο κυβερνητικό έργο. Ποιο είναι το μήνυμα το οποίο θέλει να στείλει η Νέα Δημοκρατία μέσα από τις εσωκομματικές της διεργασίες και διαδικασίες? Το πρώτο μήνυμα είναι η ανανέωση των στελεχών μας. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, γιατί πολλά νέα μέλη γράφονται και νέοι, κυρίως σε ηλικία. Άρα θα δοθεί η δυνατότητα να ανανεωθεί το στελεχιακό μας δυναμικό και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε στο 14ο συνέδριο, έτσι, που είναι ένα εκλογικό συνέδριο. Θα εκλεγεί η Πολιτική Επιτροπή της Νέας Δημοκρατίας, το ανώτατο όργανο, αλλά ταυτόχρονα θα είναι και ένα συνέδριο όπου θα ανοίξουμε την ατζέντα για πολύ κρίσιμα ζητήματα που αφορούν τον 21ο αιώνα. Βλέπουμε την κλιματική κρίση, το πώς επηρεάζει τις αλλαγές στη ζωή μας, στην καθημερινότητά μας, στην οικονομία, αλλά και σε έκτακτα φαινόμενα φυσικών καταστροφών. Θα ανοίξουμε την ατζέντα για το μέλλον, το ψηφιακό μέλλον της εργασίας, των συνηθιών μας που έχουν αλλάξει μέσα από την πανδημία, το τι πολιτικές θα πρέπει να εφαρμοστούν τόσο για να προστατεύσουμε και τους εργαζόμενους, αλλά και τις συνήθειές μας, το πώς αλλάζει, το πώς διαχειριζόμαστε τον ελεύθερο χρόνο μας, το πώς πια επιλέγουμε να κάνουμε τα ψώνια μας. Νομίζω ότι
Αυτό είναι κάτι το οποίο έχει αλλάξει σημαντικά τη ζωή μας και εδώ πέρα χρειάζονται λύσεις και προστασία και των καταναλωτών και των εργαζομένων στο νέο αιώνα που ανατέλει, που βρισκόμαστε, που διανύουμε, που είμαστε στα πρώτα χρόνια. Αλλά από εκεί και πέρα όμως αυτό θα έχει σημαντικές επιδράσεις και στον τομέα της εκπαίδευσης, να μπορέσουν οι νέοι άνθρωποι σήμερα στην Ελλάδα να εκπαιδευτούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και να αντιμετωπίσουν όλες αυτές τις σημαντικές αλλαγές που βλέπουμε ότι συντελούνται μπροστά μας. Οπότε, στο μήνυμά του Γραμματέας Στρατηγικού Σχεδιασμού και Επικοινωνίας της Νέας Δημοκρατίας με φόντο και τις εσωκομματικές εκλογές, τι έχει να πει απευθυνόμενο στα μέλη και στους φίλους του κόμματος? Εμείς καλούμε τα μέλη μας να συνεχίσουν να εγγράφονται. Περιμένουμε να κορυφωθεί αυτή η διαδικασία τις επόμενες τρεις μέρες. Ξέρετε, οι συνδρομές των μελών μας είναι και η μοναδική οικονομική ενίσχυση για τη δραστηριότητα του κόμματός μας, καθώς η Νέα Δημοκρατία όλη την κρατική επιχορήγηση τη διαθέτει για την αποπληρωμή παλαιών δανείων. Αφετέρου, ζητάμε από τα μέλη μας να προσέλθουν μαζικά στις κάλπες 24 Οκτωβρίου για να αναδείξουν τις νέες διοικήσεις, τις τοπικές μας οργανώσεις, να ανανεωθεί το στελεχειακό μας δυναμικό. Είναι πολύ σημαντικό να βρεθούν νέοι άνθρωποι μπροστά στο τιμόνι της τοπικής ηγεσίας των τοπικών μας οργανώσεων και των ομαρχιακών μας οργανώσεων. Νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ σημαντικό μήνυμα η μαζική συμμετοχή και στήριξη στην κυβέρνηση, στην κυβερνητική πολιτική που εφαρμόζεται σήμερα. Μάλιστα. Κύριε Φεύγα, να σας ευχαριστήσω πολύ. Σας ευχαριστώ, κύριε Παναγιωτόπουλο, και εγώ. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ στους φιλεθεατές. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.